Έχει ωραία ανεμιστηράκια, μαλακίες, έχει ξύλινα, πάσο, ωραία. Πέρασα τελικά και εγώ και ο coach στις εξετάσεις για προπονητής. Και έκοψε το γιο του Γιαννάκη. Το γιο του Γιαννάκη. Πήρε 2 στην προπονητή. Τον έκοψε. Ναι. Κατάλαβα. Και τον Βίλι εδώ να κλάσουμε. Ξέρεις τον Γιώργο τον Βίλι. Ναι, το Βασιλείο. Τον έψαχνε, αλλά και στο Υπουργείο. Πού είσαι, Γιώργο και τέτοια. Για μένα του λέγε, όμως λέγανε στην Κίλια. Φίλος. Εγώ τον ήξερα. Εγώ ήταν οργανισμό νεολαία και άθληση στην Αθήνα. Και έλεγα από τότε μαλάκα θα γίνει υπουργός, θα γίνει υπουργός. Δεν με πιστεύε κανένα. Να ξέρεις